Πιάσαμε και λέμε ΑΕΠ, ιδιωτικό χρέος, δημόσιο χρέος. Το ερώτημα το βασικό ήταν ζωή με χωρίς το μνημόνιο, μετά κτλ. Να πιάσουμε αυτό. 450 ευρώ τόσα θα πάρω. Με απολυτήριο ΤΕΗ. Γιατί ο ιδιωτικός τομέας, όπως ξέρουμε έξω, δεν θα μου το πληρώσει το ΤΕΗ. Θα μου πει κάτσε δούλεψε με 450, 12-15 ώρες και άμα γουστάρεις, γιατί υπάρχουν και άλλοι 5-10 χιλιάδες από πίσω. 450. 200 ευρώ για μια γκαρσονιέρα. 50 ευρώ για ρεύμα. 5 για νερό. 0,50 για μια φρατζόλα ψωμί. Στα 2 άτομα μιλάω, εργάζεται ο ένας, γιατί η ανεργία στους νέους είναι πάνω από 53%. 10 ευρώ ένα τηλέφωνο. 2 ειστήρια για να πάει ο άνθρωπος στη δουλειά του, 1,40 και 1,42,80. Μας πάνε στα 28 ακόμα. 2 καφεδάκια. Μία φορά την εβδομάδα και για τους δύο, δηλαδή έναν και έναν, 4 ευρώ, 64 το μήνα. 1 ευρώ ανά άτομο για φαγητό, 1 ευρώ την ημέρα. Δεν υπάρχει. Μας πηγαίνει στα 60. Μιλάμε για σύνολο δαπάνης από τα 450 στα 432. 432 ευρώ θα δώσει για αυτά, χωρίς τίποτα άλλο. Και με το 1 ευρώ την ημέρα θα φας τα λυσακά σου. Θα φας τα λυσακά σου, ακριβώς. Ναι. Λοιπόν, μας μένουν 18 ευρώ υπόλοιπο, στο χρόνο 216 ευρώ. Άμα βάλουμε και 100 λίτρα πετρέλαιο, πόσα βγαίνουν με ένα 40 το λίτρο. Μια γκαρσονιέρα, 20, 25, 30 τετραγωνικά, για 2 άτομα, 140 ευρώ. Μας μένει στο ετήσιο εισόδημά μας 76 ευρώ για αποταμίευση και οποιαδήποτε άλλη χρήση. Και εγώ θα πάρω μια κοπελίτσα που δεν θα δουλεύει, να συγκατοικήσω, να συζήσω, να κάνω ένα παιδί, να μου το βάλετε τεκμήριο, να πληρώνω και 27 ευρώ για βρεφικό γάλα και 12 και 13. Και λέμε για ΑΕΠ, που με έβαλε η μάνα μου να της ανοίξω το λάπτοπ από το σπίτι για να βλέπει σήμερα την εκπομπή και δεν καταλαβαίνει Χριστό. Αλλά καταλαβαίνει ότι έρχεται ο πατέρας μου που έχει κάνει 2 χρόνια να πάρει την έρμη τη σύνταξή του, δεν έχει πάρει ακόμα το εφάπαξ το οποίο πήγε πάτο, δεν έχει πάρει ακόμα επικουρικό που αυτό πήγε ακόμα πιο πάτο, για να τα πάρει πρέπει να πληρώσει. Και φέτος ψάχνουμε να βρούμε σόμπες και air condition και τζάκια για να θερμανθούμε. Κόσμος έξω φέτος, ειδικά φέτος, 1,40 το πετρέλαιο. Κοινωνικός ιστός. Ποιος κοινωνικός ιστός? Που θα πεθαίνει ο κόσμος στα πεζοδρόμια. Που θα είναι νέοι 25, 30, 37. Σήμερα φουντάρισε μια κοπέλα και έμεινε 4 τετράγωνα πάνω από το σπίτι μου. Την απολύσανε, πήρε χτες χάπια, δεν τα κατάφερε να αυτοκτονήσει χτες, πήγε φούνταρα από το παράθυρο. Ωραίος κοινωνικός ιστός. Ανάπτυξη. Ποια ανάπτυξη? Ποια ανάπτυξη? Επαιτία. Διαφωνήσαμε με τον κύριο Χιόνι και στο διάλειμμα. Επαιτούμε να πάρουμε λεφτά. Γιατί δεν τους τα δώσουμε? Δεν το κατάλαβα δηλαδή. Αυτή τη στιγμή τι τους χρωστάμε τόσα? Δεν επαιτεί κανένας μας. Από εμάς δεν επαιτεί κανένας. Να πιάσουμε και το άλλο. Ευρώ δραχμή. Άμα έχουμε δραχμή δεν θα έχουμε πετρέλαιο. Λες και τώρα που έχουμε ευρώ έχουν πολλά σπίτια να βάλουν πετρέλαιο. Ή να πάρουν ψωμί ή να πάρουν φάρμακα. Με συγχωρείτε και για τον τόνο. Είμαι 27 χρονών. Παιδεία. Ποια παιδεία? ΤΕΗ Χαλκίδας, τμήμα ΣΔΟ, σχολή ΣΔΟ, τμήμα λογιστικής, 5 μόνιμοι καθηγητές με 1000 ζόρια, σκούζουνε για αυτή η έρμη για το μισθό που παίρνουν και για τα μαθήματα, 25 ωρομίστη, 4 χρόνια να πάρουν μισθό οι ωρομίστη. Έρχονται και μας λένε παιδιά τι να κάνουμε, δεν έχουμε λεφτά ούτε για το λεωφορείο. 12 ευρώ πηγενέλα την ημέρα. Εγώ αυτό το εξάμηνο έλεγα να τελειώσω, το άλλο έλεγα να τελειώσω και θέλω 12 ευρώ πηγενέλα την ημέρα. Θα είμαι στο ΤΕΗ μου από τις 8 το πρωί μέχρι τις 8 το βράδυ. Άμα ο καθηγητής γουστάρει να με κρατήσει μέχρι τις 8.30, δεν έχω λεωφορείο από σπίτι μου. Πρέπει να πάρω άλλο λεωφορείο, να φάω άλλες 2 ώρες καθυστέρηση. Δεν θα φάω κάτι? Δεν θα φάω κάτι. Πόσο έκανε μια τυρόπιτα δηλαδή με τη δραχμή ρε παιδιά? 100 δραχμές, 150. Το 86 γεννήθηκα. 16 χρονών ήμουνα το 2002. Πού πήγαν αυτά? Ευχαριστώ πολύ.